Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον με τον αμαρτωλόν και ανάξιον δούλων σου. Περαγία Θεοτότη, σώσον ημάς. Άγιοι άγγελοι και αρχάγγελοι πρεσβεύσατε υπέρ ημών. Άγιοι έμπρεξε προφήτη Ηλία, πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Αμήν. Ξέρω ένα όμορφο μέρος, μια πανέμορφη κοιλάδα, πάνω από τη θάλασσα. Ο άνθρωπος είναι γέρος στο σώμα και νέος στην ψυχή. Έτσι, εγώ είμαι παιδάκι στην ψυχή μου, σαν παιδάκι είναι. Πόσες παροιμίες ξέρεις? Πολλές, αλλά δεν τις θυμάμαι. Εγώ ξέρω χιλιάδες παροιμίες. Ναι. Ό,τι λέω τα λέω για παροιμίες. Και η αγαπημένη σας παροιμία? Τον χρονί μόνο λίγα. Τα πολλά τα λόγια είναι φτώχεια. Το αντίθετο στη δημοτική είναι αυτό, το αντίθετο. Το φρονί μόνο λίγα. Το φρονί μόνο λίγα. Λίγα λόγια να λέμε και καλά. Σοφά. Και ωφέλιμα. Τι σπουδές έχετε? Ψυχολογία, θεολογία, πια και νομική, δεν τη λέω νομική όμως. Και πρώτο βέβαια σχολείο πήγαινα και εγώ. Αλλά δόξα τω Θεώ. Τα πιο πολλά δεν τα μάθα στα σχολεία, τα πιο πολλά τα μάθα από την πειρά μου. Είναι οι εμπειρίες οι οποίες βοηθούν τον άνθρωπο πολύ. Είναι πνευματικός χιλιάδων ανθρώπων εξομολογούς, χιλιάδες ανθρώπους γίνονται από τα δημόσια εξομολόγου. Ξέρετε πόσο με έχει διδάξει εξομολόγησης να αναλύσει τις ψυχές των ανθρώπων, να ακούσει τα μυστικά, τα πόρτα των ανθρώπων κλπ. Η εξομολόγηση σας έχει κάνει πιο αυστηρό ή πιο ελαστικό? Πιο ποιητής είναι κανείς. Λέξει τον πόνο του ανθρώπου, δεν πρέπει να μαγνήσει άνθρωπος, πότε θα τον συμπονέσει τον άλλον. Και με ποιή και με καλοσύνη, με αγάπη τον κερδίσει τον άνθρωπο. Με τα αυστηρότητα δεν βγαίνει τίποτε. Για την ιερά κοινοβιακή σκήτη του προφήτη Ηλία θα σου πούν ότι ήταν ο τόπος που επισκέφθηκε το 1994 ο κομμουνιστής ηγέτης Χαρίλαος Φλωράκης. Ήταν μαζί και ο Τίτος Βανδύης. Η νίκη του Θεού έναντι του Μάρξ, υπερηφανεύονται οι μοναχοί. Σας διάκοψα. Χαρά μας. Δεν πειράζει. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Προσπαθούμε να είμαστε καλά. Πολύ ωραία εκκλησία. Πράγματι. Είναι ένας ναός που για το Άγιον Όρος θεωρείται στολή. Δεν θυμίζει βέβαια Άγιον Όρος, γιατί όλο αυτό που βλέπουμε, το κατασκεύασμα, έγινε μια εποχή πολύ μεταγενέστερη. 1910 εγκαινιάζεται η εκκλησία, αλλά δεν τελειώνει. Η Επανάσταση το 17, γιατί οι Ρώσοι το χτίσανε, τον αφήνει τον ναό ημιτελή. Εντυπωσιάζει όμως πολύ το χρυσό τέμπλο, 12 μέτρα ύψος επί 24 μέτρα πλάτος. Χρυσό. 2 τόνοι χρυσός. Φύλλα χρυσού από χρυσές λίρες. Τις χτυπούσαν σε 2 δέρματα και απλώναν.
Και όπως άπλωνε ο Χριστός και γινόταν σαν τσιγαρόχαρτο, με πυλό και τσίπουρο, ψαρόκολα από τον οξύριχο που βγάζει το χαβιάρι, φτιάξανε αυτή την πελώρια κατασκευή. Και μάλιστα ήρθε έτοιμο από την Οδυσσό. Εδώ τώρα, αν παραγγείλεις ένα παράθυρο από την Ιερισσό, ή το παράθυρο δεν είναι πλανιάρισμα, ή ότι έχω σκάψει. Εδώ φέρανε ένα τέμπλο έτοιμο, 12-24, και τέριαξε. Ήταν αυτοί που λέμε η αγάπη στο Θεό. Κάνανε με την καρδιά τους τα πάντα. Και καθάρισον εμάς από πάσης κινδύνους και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Εδώ βρισκόμαστε στα υπόγεια, όπου είναι τα παλιά βαρέλια της Μονής. Με εποχή εκείνη, 500 άτομα όπως είπαμε, για να ανταποκριθούν στις ανάγκες της καθημερινής τους σύντησης, είχαν βαρέλια σε αυτό το επίπεδο, μεγάλα, και κρασί και κατσίκι. 10.000 λίτρα. Πελώρια βαρέλια, γιατί και ο κόσμος πολύς, οι ανάγκες μεγάλες, κάνανε πελώρια βαρέλια τα οποία δεν αδειάσανε ποτέ. Αλλά ο επόμενος, επειδή γινόταν και παρατράγουδα, φρόντισε να κάνει μια στενή σκάλα, ώστε καμιά φορά στις παρεκτροπές των ανθρώπων που ζούσαν εδώ να μην μπορούν να ανέβουν εύκολα. Το λεγόμενο αλκοτέστη. Ο κόσμος υποφέρει και δεινά, εσείς πάρει μια πανίκια. Τι να τα κάνω τα τραγούδια σας, είναι πολύ ζαχαρωμένα, ταιριάζουν για το κολατό παιδιά, μα δεν ταιριάζουν για μένα. Εντυπωσιάζει όμως πολύ το τέμπλο αλλά και το πολύ φως. Επίσης, ο χώρος επάνω, που δεν θυμίζει πάλι Άγιον Όρος, γιατί δεν ψάλλουμε εμείς από ψηλά. Οι Ρώσοι ψάλλουν χοροδιακά τετραφωνία από εκεί. Ο συνδυασμός λοιπόν φωτός, τέμπλου και χοροδίας δημιουργεί μια αναστάσιμη γιορταστική ατμόσφαιρα. Στο Βυζαντινό ναό, που είναι εξίσου ανάσταση, ο σκοτεινός ναός δημιουργεί άλλη εσωστρέφεια και άλλη κατάσταση. Εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό. Φως, ευρυχωρία, δοξολογία. Στο Βυζαντινό ναό, ταπείνωση και κλάψιμο για τις αμαρτίες μας. Πόσα χρόνια είστε εδώ? 20. Δηλαδή μπήκατε παιδί? Όχι και παιδί. Τελείωσα το στρατό και μετά. Δηλαδή 25, πήγα και 25 χρόνια. Τι σας έφερε στο Όρος? Η αγάπη του Χριστού και η αμαρτία του. Γιατί για τις αμαρτίες, για να τις ξεπλένεις, θέλει να είναι μια γάρα. Και η χάρη της Παναγίας είναι μια γάρα. Σε καθαρίζει εύκολα. Πολλοί μου λένε γιατί γελάνε συνέχεια. Τη χαρά ότι δεν έχουμε, η ζωή μας δεν είναι ήσυχη, ήρεμη, απλή. Δεν έχουμε περιπέτειες ιδιαίτερες. Τι άφησατε έξω? Τις αμαρτίες μου, τις οποίες καμιά φορά τις κουβαλάω κιόλας, αλλά έξω... Αμαρτίες. Τι αμαρτίες είχε ένα παιδί 25 χρονών? Είχε. Οι αμαρτίες δεν σταματάνε ποτέ, τους Άγιον Όρος δεν σταματάνε, αλλά εδώ πλέον είναι το μυαλό. Μόνο χαμογελαστό θα σε έχω δει. Είναι... δεν ξέρω γιατί. Οι αμαρτίες δεν σταματάνε. Και άλλοι μου λένε έτσι, όλο χαμογελάς. Αλλά δεν είναι το καλό, επειδή δεν μου βγαίνει έτσι μόνο. Υπάρχει ο Άγιος Γελάσιος. Αλλά εμένα με λένε φίλοι μου. Και αυτό καλό είναι. Φίλος ημών. Υπάρχει Άγιος Γελάσιμος? Γελάσιος. Ναι. Το γέλιο και στην αρχαιότητα ακόμα ήταν κάτι το αρχοντικό. Ναι. Και βλέπουμε και όλα τα χάλματα γελάνε. Και αυτό είναι και το μήνυμα του Αγίου Όρους. Αισιοδοξία. Υπομονή, η οποία τελειώνει σε ήττα, αλλά πάντα κερδίζει, και αγάπη. Τι κάνει τώρα? Υπάρχουν πάντως μοναχοί που είναι σκυθροποί και που πιστεύουν ότι η σκυθροπότητα αρμόζει καλύτερα στο Όρος. Όχι η σκυθροπότητα. Οι μοναχοί φοράνε μαύρα τα μέσα άσπρες φανέλη. Ο ναός απ' έξω, ο Βυζαντινός ναός, είναι μονότονος. Πέτρες έχει. Μέσα όμως έχει πολύ πλούτο. Όπως ο ζωγραφικός πίνακας. Για να δούμε κάτι δεν πάμε δίπλα, έχουμε απόσταση. Για να το καταλάβουμε. Τι τρώτε εδώ? Λίγο φαγητό. Ένας παππούς έλεγε ότι ήρθαμε για τον αγώνα, όχι για τη σαγόνα. Λίγα φαγητά. Βέβαια η ποιότητα της ζωής του καλοκαίρι τώρα έχει ομορφαίνει. Δεν είναι όπως παλιά. Υπήρχαν μοναχοί οι οποίοι ένα ψαροκόκαλο του βουντούσαν σε ένα τενεκεδάκι και το κάνανε ψαρόσουπα. Σήμερα υπάρχουν έχετε πολλά κτήματα και καλλιέργειες. Έχετε.
όχι πάρα πολλά, αλλά έχουμε καλλιέργειες σε φυτά, ελιές, έχουμε μελίσια, καλά καλλιέργεια δεν είναι το μελίσια, έχουμε ακτινίδια, φρούτα, τα πάντα, δεν έχει τίποτα. Γι' αυτό λέγεται και το περιβόλι της Παναγίας. Γεια σας. Τι κάνετε? Εσείς είστε μελισσοκόμος? Μάλιστα. Καλό μέλι. Εντάξει, καστανόμενο πέρα στην περίοδο έχει πολύ καστανιά πρόοδος, άμεση καστανιά. Τι είναι αυτό? Την τρώτε γράφω τα μελίσια μερικά βόλια προβλήματα έχουν για να συμφέρουν το κάθε μελίσιο για να τα θυμάμαι γιατί είναι πολλά μελίσια. Να μην τύχει το καθένα. Μπράβο. Εδώ τη μάθατε τη τέχνη? Εδώ είναι στην αρχή, είχαμε 5-6 μελίσια, ξεκινήσαμε και έχει επιλογή εδώ. Αρχιστήκαμε και... Σας αγαπάνε οι μέλισσες? Είναι ευλογημένος, άμα τις πειράξεις και δεν τις φέρεις σε καλό τρόπο. Λίγο προσοχή θέλουν, άμα ξέρεις τις συνήθειές τους, είναι ήμερες οι μέλισσες.